techblog.gr. Είμαστε εδώ και αποσυσκευάζουμε το νέο αποδοκοποιητή της Nova Epigia in a Box, που είναι μια υπερπροσφορά που κάνει η Nova, που δίνει αποδοκοποιητή MPEG 4 HD και συμβατότητα με τηλεόραση 3D, όπως βλέπουμε εδώ, και επίσης δίνει 3 μήνες δωρεάν συνδρομή, δωρεάν Nova στην τηλεόραση με αυτόν τον αποδοκοποιητή. Βλέπετε εδώ προπληρωμένη συνδρομή για 3 μήνες στην υπηρεσία Nova Sports και Cinema, όλος ο εξοπλισμός Nova Epigia, εκπληκτικό περιεχόμενο από την Nova και όλα τα ελεύθερα ψηφιακά κανάλια σε τέλειο Epigia ψηφιακό σήμα, εύκολη τοποθέτηση υπάρχουσα κεραία σπιτιού. Αυτό είναι λοιπόν και το κουτάκι μας, πίσω Nova Epigia, με την Nova Epigia απολαμβάνετε, και πάμε να κάνουμε το unboxing με το μαγικό μας σκουπίδι. Έχουμε βγάλει λοιπόν αυτό που προστατεύει για την ταινιούλα για να ανοίξουμε το κουτί, και πάμε να βγάλουμε τον αποδοκοποιητή, απλά σμπρώχνοντας από ό,τι κατάλαβα προς τα έξω. Ναι. Πάμε να βγάλουμε τον αποδοκοποιητή. Είμαι και με ένα χέρι, καταλαβαίνετε. Δυστυχώς δεν έχω τρίποδο για την κάμερα. Μισό λεπτό. Έχουμε βγάλει το περιτύλιγμά μας και είμαστε έτοιμοι να unboxάρουμε και με το μαγικό μας σκουπίδι που θα μας χρειαστεί τώρα για την ταινιούλα. Βλέπετε εδώ είναι κλειστή. Πάμε να δούμε τι περιέχει όμως. Όπως βλέπετε περιλαμβάνει αποδοκοποιητή Nova Box HD, Nova κάρτα πρόσβαση, τηλεχειριστήριο, 2 μπαταρίες, καλώδιο SCART, καλώδιο τροφοδοσίας, τροφοδοτικό εγχειρίδιο χρήσης και προσωπικό οδηγό Novas. Και πάμε να τραβήξουμε, να σπάσουμε την ταινιούλα με το μαγικό μου κοπιδάκι. Έκοψα με το κοπίδι μου την ταινιούλα και βγάζουμε αυτό το μποξάρουμε. Μάλιστα τα ανοίξαμε ανάποδα, δεν πειράζει. Ορίστε, Dolby Digital. Ορίστε, επίγειος ψηφιακός δέκτης για αποδοκοποιητή MPEG 4, αυτό μπαίνει πίσω στη θύρα. 2 μπαταριούλες. Nova περιέχει, είναι ένας φάκελος από την Nova, περιέχει όλη τη μαγεία της Nova, που είναι η κάρτα πρόσβασης που είναι απαραίτητη, κάποιες οδηγίες, το τηλεκοντρόλ για τον αποδοκοποιητή. Πάμε να βγάλουμε αυτά εδώ τα πλαστικά μας. Νάτος ο αποδοκοποιητής MPEG 4 από την Nova. Και πάμε να δούμε και τι άλλο έχει το κουτί μας. Μπρίζα και αυτή η περίεργη σύνδεση που συναντάμε συνήθως στους ηλεκτρονικούς φορητούς υπολογιστές. Και φυσικά η αλλαγή τροφοδοτικού. Να, που συνδέεται και με τον αποδοκοποιητή, και το καλώδιο SCART. Αυτό ήταν λοιπόν το κουτάκι μας. techblog.gr για άλλη μια φορά, και μέχρι το επόμενο επεισόδιο. Bye bye!